παιδιά. Είδα την Παναγιά μου μίλησε στα άστρα, ήταν ήρθε και την πόρτα μου χτύπησε ενώ είχα βγει. Είδα το θάνατο ψιθύρισε, παιδί του δρόμου θάνατο σε κοίταξε και έμεινα ως το πρωί. Είδα την κόλαση, φωτιές και θόρυβος φασαρία. Όχι κόλαση, τι λέω, αυτή είναι η γη. Παιδί από τα παιδιά που κανένας δεν μίσησε, μα παιδί από εκείνα που κανείς δεν συμπάθει. Είδα μια λάμψη στο σκοτάδι, ήταν παράδεισος. Άρχισα και έτρεμα, τότε είχα φοβηθεί. Παιδί από τα παιδιά που τα μάτια σου φίλησε, μα οι άγγελοι το βρήκαν κάπου στην εντατική. Κι είναι βράδυ, ο ουρανός τόλωσε και σκοτίνιας είναι βράδυ. Αργά ο δρόμος δεν θα τον βρει. Πολλοί περαστικοί δώσαν παρόν, περάσανε και φύγανε. Δεν μείνανε σαφώς γιατί είχαν τρομοκρατηθεί. Με ένα ραδίο κασετόφωνο στην πόλη Χαράμακα. Βάζω και παίζει αγαπημένη μου κασέτα. Μόνο στην πόλη το βράδυ βλέπω οράματα ανάμεσα στα πάρκα και τα δέντρα. Ο ψυχολόγος μου είπε πρόσεχε που βγαίνεις. Μα εγώ αποχώρησα κι άφησα την κουβέντα. Ο δρόμος κρύβει πολλά, συνήθως όνειρα που θέλεις. Κι εγώ απόψε θα τα βρω για μένα. Το πάρτο 100, πάρτο 100, το πάρτο 100, μα δεν πάρτο 100. Κάποιος κάπου πεθαίνει, κάποιος φωνάζει, είναι στον δρόμο μου, φωνάζω που μένει. Δεν απαντάει κανείς, ακούγεται η κασέτα χαλασμένη. Ένα τραγούδι που θυμάμαι από μικρός να με τρελαίνει. Χίλιες εικόνες περνάνε μπροστά μου, χίλιες εικόνες το μάτι δεν βλέπει γιατί δεν προλαβαίνει. Ήρθε το τέλος, ρωτάω το μυαλό μου και την καρδιά μου. Επικράτησε η γη και ο τύπος απ' την κασέτα σωπαίνει. Υπάρχουν μέρες που στο μυαλό μου δεν πάει καλά και σκέφτομαι διάφορα πράγματα. Πράγματα που έχω δει, πράγματα διάφορα, ιστορίες, πράγματα που ζω καθημερινά. Και επειδή όταν το παθαίνεις αυτό κάπου πρέπει να ξεδώσεις, εγώ το κάνω κάπου εδώ και κάπως έτσι. Με ένα ραδίο κασετόφωνο στην πόλη Χαράμακα. Βάζω και παίζει αγαπημένη μου κασέτα. Μόνο στην πόλη το βράδυ βλέπω οράματα ανάμεσα στα πάρκα και τα δέντρα. Ο ψυχολόγος μου είπε πρόσεχε που βγαίνεις. Μα εγώ αποχώρησα κι άφησα την κουβέντα. Ο δρόμος κρύβει πολλά, συνήθως όνειρα που θέλεις. Κι εγώ απόψε θα τα βρω για μένα. Ένα ραδίο κασετόφωνο στην πόλη Χαράμακα. Βάζω και παίζει αγαπημένη μου κασέτα. Μόνο στην πόλη το βράδυ βλέπω οράματα ανάμεσα στα πάρκα και τα δέντρα. Ο ψυχολόγος μου είπε πρόσεχε που βγαίνεις. Μα εγώ αποχώρησα κι άφησα την κουβέντα. Ο δρόμος κρύβει πολλά, συνήθως όνειρα που θέλεις. Κι εγώ απόψε θα τα βρω για μένα.